Και είναι μαζί με τον Unblaze. Χαίρετε Unblaze. Χαίρετε, τι γίνεται? Καλά εσύ, αλλά δίπλα μου είναι και ο Spice. Ο DJ Spice. Να μου πεις λίγο πώς ήταν η εντύπωση σου πριν να πάω στον Unblaze. Πώς ήταν η εντύπωση σου για το Ψεσίνο Event? Πολύ δυνατή νύχτα, περάσαμε τέλεια, όλος ο κόσμος μια χαρά. Νομίζω ήταν καλή νύχτα. Πώς ήταν η νύχτα, ήταν όπως την περίμενα? Basement ήταν όπως πάντα, είναι τέλεια. Ο κόσμος που έρχεται Basement είναι πάντα ανεβασμένος, έχει όρεξη, πολύ hip hop, πολύ R&B, ένα μεγάλο shout στο φίλο μας τον DJ Mikey Flex. Ήταν μια νύχτα, γενικά πήγε πάρα πολύ καλά, διασκέδαση, hip hop ρυθμούς, το νέο μου βίντεο κλιπ, κάναμε το live του On Fire, πάρα πολλοί κόσμος. Γι' αυτό είμαστε πολύ ευχαριστημένοι από τη νύχτα. Γενικά, Λεμεσός, αγαπούμε Λεμεσός, Spice. Εννοείται, Λεμεσός. Αλλά από ό,τι ξέρουμε κάνεις και πιο μεγάλα tour εκτός από Λευκοσία, Λεμεσό. Τι είναι τα επόμενα σου σχέδια, πού θα σε δούμε? Κοιτάξτε, υπάρχουν πολλά σχέδια, ελπίζω να πάνε όλα καλά και να τώρα ειδικά μετά την κυκλοφορία του νέου άλμπουμ του Going Through, τον Gallery που είμαι και πάνω, θα με ακούσει και πιο πολλοί κόσμος. Γι' αυτό ελπίζω έτσι πιο πολλά tours, Ελλάδα, εξωτερικό. Family The Label, Ablaze, New Generation, Mr. On Fire. Follow me on Twitter at Ablaze Live. Και το βίντεο κλιπ είναι YouTube, online. The only separate artist with a deal.